Κύριε Τάσο. Ναι. Προσωπικές ευθύνες υπάρχουν και είναι μεγάλες. Αλλά ακόμα μεγαλύτερες είναι οι πολιτικές ευθύνες, όχι μόνο της σημερινής αλλά και των προηγούμενων κυβερνήσεων, που στα θέματα, στην προκειμένη περίπτωση αντιπυρικής αλλά και επίσης αντιπλημμυρικής και αντισεισμικής προστασίας, δεν υπάρχει η ανάλογη οργάνωση, δεν υπάρχουν τα ανάλογα μέσα, δεν υπάρχει το ανάλογο προσωπικό ώστε να αντιμετωπίζονται αυτά τα φαινόμενα, φυσικά και ανθρωπογενή, οι φωτιές μπορεί να είναι και ανθρωπογενείς, τα άλλα δύο είναι φυσικά φαινόμενα και δεν είναι έκτακτα φαινόμενα, είναι γνωστό ότι έχουμε σεισμούς, είναι γνωστό ότι έχουμε πλημμύρες, είναι γνωστό ότι έχουμε πυρκαγιές το καλοκαίρι, είπαμε, είτε από φυσικά είτε από ανθρωπογενή αίτια. Αλλά στη χώρα μας και γενικότερα όμως και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτές οι δαπάνες, δηλαδή οι δαπάνες που για προσωπικό, για μέσα, για εξοπλισμό, δεν είναι επιλέξιμες, γιατί δεν φέρνουν την επιθυμητή κερδοφορία στις επιχειρήσεις, στις ιδιωτικές επιχειρήσεις. Επομένως, για μας αυτό είναι το κύριο ζήτημα. Είναι δηλαδή μια πολιτική επιλογή αυτές οι δαπάνες και αυτές οι ενέργειες και αυτές οι δράσεις να μένουν ουσιαστικά στα αζήτητα. Και κάθε φορά που έχουμε ένα σεισμό, κάθε φορά που έχουμε μια πλημμύρα, κάθε φορά που έχουμε μια φωτιά, να επαλαμβάνονται τα ίδια προβλήματα. Μάλιστα. Τάσο, προοδευτικά, συντηρητικά μέτωπα. Ξέρετε, συγκλίνουν. Και συγκλίνουν στη στρατηγική στόχευση. Είναι ψευδεπίγραφη η διαχωρισμή ανάμεσα σε προοδευτικά και συντηρητικά μέτωπα. Και ποια είναι αυτή η στρατηγική στόχευση? Καπιταλιστική ανάπτυξη και εμπεριαλιστικές επεμβάσεις. Με ποιο στόχο? Την μεγιστοποίηση της κερδοφορίας των επιχειρηματικών ομίλων. Αυτή είναι η πεμπτουσία της εφαρμοζόμενης πολιτικής, είτε αυτή προέρχεται από προοδευτικά είτε προέρχεται από συντηρητικά μέτωπα. Για μας επομένως είναι ψευδεπίγραφα μέτωπα και επιπλέον αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το αγαπημένο παιδί των ιμπεριαλιστών, του Τραμπ, της Μέρκελ, και υπηρετεί το Υπουργείο Εξωτερικών, τον είπα, το είπε πολύ ξεκάθαρα στην έκθεση που έκανε, ότι αυτή η κυβέρνηση, η σημερινή κυβέρνηση, προωθεί, εξυπηρετεί την προώθηση των συμφερόντων, τον είπα, εντός και εκτός Ελλάδας, καλύτερα από οποιοδήποτε άλλο. Είναι αφοσιωμένος εταίρος. Και επιπλέον, ο κύριος Πάγιατ προχτές είπε ότι αυτή τη στιγμή οι σχέσεις μεταξύ Ελλάδας και Ηνωμένων Πολιτειών βρίσκονται στο καλύτερο σημείο που βρέθηκαν ποτέ. Επομένως, πώς είναι δυνατόν μια τέτοια κυβέρνηση να ισχυρίζεται ότι υπηρετεί μια προοδευτική πολιτική, μια αριστερή πολιτική? Μάλιστα. Ακούω τους συνομιλητές εδώ, αλλά νομίζω ότι και οι τρεις θα συμφωνήσουν ότι το φάρμακο είναι, στο σύστημα που ζούμε, είναι ένα ακριβό και κερδοφόρο εμπόρευμα. Δημόσιο αγαθό, το θεωρώ. Και σαν τέτοιο υπόκειται στους νόμους της αγοράς. Τους νόμους της προσφοράς και της ζήτησης, του κόστους οφέλους και όλα τα παρεπόμενα. Επομένως, αυτοί που είναι αφεντικά σε αυτό το πεδίο είναι οι πολυεθνικές φαρμάκες. Αυτές καθορίζουν τις τιμές, αυτές καθορίζουν το πώς θα διακινείται το φάρμακο και όλα αυτά. Τα υπόλοιπα είναι έτσι, να λέμε λόγια.